Γεια σας. Έφτασε η ώρα να συζητήσουμε για ένα θέμα το οποίο μου έχετε στείλει πάρα πολλά μηνύματα και πολλοί άνθρωποι που με γνωρίζουν ή που με συναντάνε τυχαία σε διάφορες εκδηλώσεις με ρωτάνε και αυτό είναι τα αεροβόλα. Θα έχετε παρατηρήσει από τα βίντεο που έχω κάνει το τελευταίο καιρό, ότι τα τελευταία 2 χρόνια περίπου, ότι με βλέπετε να χρησιμοποιώ ένα συγκεκριμένο όπλο. Βασικά είναι 3, δεν είναι ένα, είναι διαφορετικού μήκους, απλά είναι ένας ο τύπος. Είναι ένα συγκεκριμένο αεροβόλο της εταιρείας LG, η οποία είναι ιταλική και στην Ελλάδα την εισάγει και τα εμπορεύεται ο Στέφανος Τζαγκαρούλιας της Deep Carbon. Ας ξεκινήσουμε πρώτα να πούμε για ποιο λόγο κάποιος, ας πούμε σαν και εμένα, που τα περισσότερα χρόνια της ζωής του ψαρεύει με λαστιχοβόλο, να μπει σε μια διαδικασία να κάνει μια τόσο μεγάλη στροφή, να αφήσει δηλαδή τα λαστιχοβόλα και να μπει στη διαδικασία του αεροβόλου. Πρώτα απ' όλα, το αεροβόλο ήταν κάτι που με γοήτευε από πολύ μικρή ηλικία, γιατί ήταν κάτι που έβλεπα στους καλούς ψαροντοφεκάδες της εποχής τότε, ας πούμε, θεωρητικά καλούς να χρησιμοποιούν, αυτοί που πιάνανε τότε τους ροφούς και τα λοιπά, είχαν όλοι τουλάχιστον από ένα αεροβόλο στο σάκο με τα όπλα τους. Ένας άλλος λόγος είναι γιατί, όπως και να το κάνουμε, αυτοί που ψαρεύουν με τον τρόπο που ψαρεύω εγώ, δηλαδή κυνηγώντας μεγάλα θηράματα σε ανοιχτό νερό έξω από τις τρύπες κτλ., χρειάζονται όπλα τα οποία να έχουν μεγάλο βεληνικές, να έχουν δύναμη, το οποίο σχετικά με τη δύναμη θα συζητήσουμε λίγο παρακάτω, αλλά τέλος πάντων να μπορούν να ρίξουν μια μεγάλη βέργα χοντρή, με μεγάλη μάζα, ευθύβολα, με ταχύτητα σε μεγάλη απόσταση. Σημαίνει κατευθείαν ότι το όπλο, το λαστιχοβόλο όπλο που χρειάζεσαι για να ρίξεις μια τέτοια βέργα πρέπει να έχει ένα μέγεθος, δηλαδή έναν όγκο, μια μάζα που αν μπει στη διαδικασία να κουβαλήσεις, ας πούμε, 2 τέτοια όπλα στο σάκο σου, κάποια στιγμή αρχίζεις και, πώς να το πω, δυσκολεύεσαι, ειδικά αν πρόκειται να ταξιδέψεις, ας πούμε, στο εξωτερικό ή ξέρω εγώ, μεγάλες αποστάσεις, ας πούμε, να πας διακοπές ή οτιδήποτε άλλο. Και στο τέλος, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτής της αιτιολόγησης, ας πούμε, γιατί κάποιος να μπει σε μια τέτοια διαδικασία, είναι και το ζήτημα των μαθητών. Εγώ εδώ και πολλά χρόνια ασχολούμαι αποκλειστικά και συστηματικά με την εκπαίδευση ελευθέρων δυτών και υποβρυχίων κυνηγών και είναι αρκετές οι φορές στις οποίες κλήθηκα να απαντήσω, ας πούμε, στην ερώτηση γιατί λαστιχοβόλο και όχι αεροβόλο. Και μάλιστα συγκεκριμένα υπό το πρίσμα ότι εμένα ο θείος μου, ας πούμε, ξέρω εγώ, παράδειγμα, που ήταν φοβερός ψαροντοφεκάς της εποχής και τα λοιπά, ψάρευε μόνο με αεροβόλα. Εμείς γιατί ψαρεύουμε μόνο με λαστιχοβόλα τώρα? Και ούτω καθεξής. Οπότε εγώ έπρεπε να μπορώ να απαντήσω εμπεριστατωμένα σε τέτοιου τύπου ερωτήσεις και αντίστοιχα αν κάποιος είχε την, πώς θα πω, ήθελε να μπει στη διαδικασία να ψαρεύει με αεροβόλα, εγώ θα έπρεπε να έχω τουλάχιστον τη δυνατότητα να του διδάξω πώς θα το χρησιμοποιήσει αυτό το πράγμα και αντιστοίχως πώς θα στοχεύσει, ποια είναι τα πλεονεκτήματά του, ποια είναι τα μειονεκτήματά του και ούτω καθεξής. Και αυτό ακριβώς θα κάνουμε και τώρα. Πάμε να δούμε λίγο τη διαδρομή που έχω κάνει από άποψη χρήσης αεροβόλων όπλων, ποια μοντέλα και με ποια λογική, ας πούμε, είχα επιλέξει αυτά κάθε φορά, τα οποία μου δώσανε κάποιες πληροφορίες και κάποιες εμπειρίες, τις οποίες άλλες φορές τις χρησιμοποίησα ιδιαίτερα ανεπιτυχώς, άλλες φορές λιγότερα ανεπιτυχώς. Τέλος πάντων, ώσπου να καταλήξουμε στο σήμερα, δηλαδή αυτή η διαδρομή, αυτές οι εμπειρίες είναι που μας έφερε σήμερα στο να κάνουμε αυτό το βίντεο και να καταλήξω και εγώ τελικώς να χρησιμοποιώ αυτά τα όπλα. Το πρώτο όπλο που αγόρασα ήταν ένα Mares Sten, αυτό το θρυλικό όπλο της Mares, το οποίο για τα δεδομένα της εποχής ήταν ομολογουμένως πάρα πολύ
ωραίο και είχε ένα θέμα ως προς την σκανδάλη, ως προς δηλαδή παρόλο που είχε αρκετή δύναμη σαν όπλο, ήταν σχετικώς δύσχριστο στο να μπορέσεις, ας πούμε, να πατήσεις σκανδάλη χωρίς να επηρεάσει αυτό τη βολή, ας πούμε, και να καταλήξεις στο επιθυμητό αποτέλεσμα, δηλαδή να κάνεις μια ευθύβολη, εύστοχη βολή. Προσπάθησα κάποιο καιρό, παιδεύτηκα, δεν τα κατάφερα δηλαδή να το χρησιμοποιήσω σωστά. Ήμουνα και μικρός, ας πούμε, σε ηλικία, σαφώς πολύ λιγότερο έμπειρος. Οπότε μετά από κάποιο διάστημα το άφησα στην άκρη και προχώρησα παρακάτω. Το επόμενο βήμα μετά από, αν θυμάμαι καλά, 3-4 χρόνια, ας πούμε, κάθε μοντέλο που θα σας λέω είναι περίπου κάτι μεταξύ 3 και 4-5 ετών, ας πούμε, που αν τα προσθέσετε θα μπορέσετε να βγάλετε και το πόσα χρόνια ασχολούμαι, δηλαδή με αυτή την ιστορία και πόσα χρόνια βουτάω. Το επόμενο μοντέλο, τέλος πάντων, που μπήκε στο σάκο με τα όπλα μου ήταν άλλο ένα θρυλικό όπλο, ας πούμε, το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι στην αγορά διαθέσιμο ακόμα και σήμερα, το οποίο είναι το Μάρες το Σιρανό. Αυτό υποτίθεται ότι αλλάξανε κάποια πράγματα στην κάνη, αλλάξανε κάποια πράγματα στην εξωτερική μορφολογία του όπλου κτλ. Που βοηθούσε περισσότερο τη σκόπευση και το καθεξής. Η πραγματικότητα είναι ότι για μένα τότε δεν υπήρξαν πολλές αλλαγές. Πάλι είχα πρόβλημα με την σκανδάλη, πάλι είχα πρόβλημα, ας πούμε, στο αποτέλεσμα της διαδικασίας και με συνέπεια να ασχοληθώ για κάποιο διάστημα, ας πούμε, και μάλιστα να το χαρίσω εν τέλει σε κάποιο φίλο, όπου δεν μου άφησε, ας πούμε, κάποιο θετικό πρόσημο, ας πούμε, στο μυαλό μου. Μετά από κάποιο διάστημα πήρα ένα άλλης εταιρείας αεροβόλο, το οποίο λεγόταν Scorpion. Αυτό είναι της Omer. Δεν ήταν πολύ διαδεδομένο, υποτίθεται η Omer τότε ότι είχε κάνει κάποιες τεχνολογικές αλλαγές, είχε κάνει λίγο πιο ευαίσθητη τη σκανδάλη κτλ. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν είχε καταφέρει κάτι, τουλάχιστον δεν ήταν κάτι το οποίο μπορούσε να καταλάβει ένας χρήστης, ας πούμε, με τη δική μου εμπειρία, για να το πούμε πιο σωστά, να μην λέω πράγματα εναντίον, ας πούμε, μιας ολόκληρης εταιρείας. Όπου αυτό το όπλο κατέληξα να το χρησιμοποιήσω για πολύ λίγο, είδα ότι δεν είχε ουσιαστική διαφορά, το διέλυσα, προσπάθησα να μετατρέψω κάτι, να αλλάξω ουσιαστικά την ευαισθησία της σκανδάλης κτλ, να βελτιώσω λίγο την κάνη και ούτω καθεξής. Δεν κατάφερα και πολλά πράγματα, ώσπου κατέληξε το όπλο στα σκουπίδια. Περνώντας πάλι κάποιο διάστημα, αν θυμάμαι καλά, πήρα τα SL της Crazy. Αυτά ήμουν αρκετά τυχερός να μην τα έχω πληρώσει, ενώ όλα τα προηγούμενα τα έχω πληρώσει, γιατί μέσω μιας χορηγίας που είχα τότε με τη συγκεκριμένη εταιρεία πέσανε στα χέρια μου δύο όπλα, δύο αεροβόλα, ένα 90, ένα 100, το οποίο το 100 το είχα αφήσει έτσι ατόφιο όπως ήταν σαν, σαν αντικείμενο αναφοράς, και το 90 μου το πήρα, ας πούμε, από την εταιρεία, πήγα σπίτι και το έκανα όλο βίδες. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν κατάφερα να το ξανασυναρμολογήσω ποτέ και το 100 μετά, προσπαθώντας να κάνω κάποιες αλλαγές πάνω του, το χάλασα. Όπου αυτά τα πράγματα, αυτά τα δύο όπλα έτσι όπως ήταν, τα έβαλα σε μια μεγάλη σακούλα και τα χάρισα, ας πούμε, πάλι σε κάποιον. Μετά από αυτό περάσανε πάλι κάποια χρόνια για να ασχοληθώ, αφού είχα και, ψηλό απογοητευτεί και σχεδόν το είχα πάρει απόφαση ότι δεν πρόκειται να, όπως λέει ο ελληνικός λαός, να δω χαΐρι, ας πούμε, με αυτά. Έρχεται η Omer ξανά και βγάζει το Airballet. Λοιπόν, το Airballet όντως, ας πούμε, είχε κάποιες καινοτομίες, είχε
αλλάξει την ευαισθησία της σκανδάλης και είχε αλλάξει και τη φόρμα την εξωτερική της κάνης, του σωλήνα, που θεωρητικά, ας πούμε, θα μπορούσε να κάνει κάποια πράγματα. Η πραγματικότητα ήταν ότι όντως είχε μεγάλη διαφορά στη σκανδάλη σε σχέση με τα προηγούμενα, αλλά το αποτέλεσμα στη βολή ήταν ότι για μένα προσωπικά, επειδή ακριβώς δεν μπορούσα να στοχεύσω, επειδή είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο, αυτό θα το πούμε δηλαδή και για τη σκόπευση παρακάτω, στο αεροβόλο το χαρακτηριστικό είναι ότι δεν βλέπεις καθόλου τη βέργα, οπότε δηλαδή ό,τι κάνεις από άποψη σκόπευσης είναι χρησιμοποιώντας τα σκοπευτικά του όπλου. Αυτό είχε μάλλον τότε σαν συνέπεια εγώ συστηματικά να ρίχνω γύρω στους 15 πόντους αριστερά από αυτό που σημάδευα, όπου τότε πάλι δεν είχα, ας πούμε, το μυαλό να κάτσω να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα παραπάνω, οπότε το παράτησα και μάλιστα το χάρισα και αυτό σε ένα φίλο. Περνάνε τα χρόνια και το επόμενο όπλο που πήρα στα χέρια μου ήταν ένα Mares HF, το οποίο αυτοί, ακολουθώντας, ας πούμε, τη μόδα της εποχής, εννοείται ότι είχαν προφορμάρει και αυτοί το εξωτερικό της κάνης, υποτίθεται ότι είχαν φτιάξει τη σκανδάλη κτλ. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι με μεγάλη μου απογοήτευση διαπίστωσα ότι δεν είχαν κάνει ουσιαστικά σχεδόν τίποτα. Είχαν κάνει δηλαδή ένα ρητουσάρισμα στο όπλο απ' έξω και αυτό. Ή τουλάχιστον αυτό αντιλαμβανόμουν εγώ. Πάλι όμως μπήκα στη διαδικασία, το άνοιξα, το διέλυσα, προσπάθησα να το πειράξω, δεν κατάφερα τίποτα, το έδωσα και αυτό. Κάποια χρόνια αργότερα βγαίνει μια εταιρεία στην Ιταλία, όχι μία, ήταν κανένα 2-3 τέλος πάντων, απλά εγώ πήρα ένα kit συγκεκριμένα από μία εταιρεία, το οποίο έκανε κάτι πραγματικά επαναστατικό. Μέχρι τότε τα αεροβόλα, όταν όπλιζε τη βέργα μέσα στην κάνη, η κάνη πλημμύριζε με νερό. Και έπρεπε μετά το έμβολο, όταν εσύ πατούσε το σκανδάλι, έπρεπε εκτός από τη βέργα να βγάλει έξω και το νερό, να σμπρώξει και το νερό. Το οποίο αυτό δημιουργούσε δύο προβλήματα. Ένα είναι η μάζα του νερού που έπρεπε να σβοχτεί, που σημαίνει ότι χρειαζόταν περισσότερη δύναμη από το έμβολο. Και το δεύτερο ήταν ότι το νερό, για να βγει από την κεφαλή, χρειαζόταν οπές διαφυγής στα πλάγια. Όπου αυτό, στην αρχή δηλαδή, όχι στην αρχή, αυτοί που ασχολιόντουσαν πολύ με τα αεροβόλα, τι κάνανε, ανοίγανε τη διάμετρο από τις οπές διαφυγής, ας πούμε, για να φεύγει πιο εύκολα το νερό έξω και να δημιουργεί λιγότερο, δηλαδή λιγότερο πρόβλημα, ας πούμε, μικρότερο εμπόδιο στη βολή. Αλλά αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να αποδυναμώνει την κεφαλή του όπλου και κάποια στιγμή βολή στη βολή έπεφτε το πιστόνι στην κεφαλή και άνοιγε η κεφαλή σαν γαρίφαλο, ας πούμε, και γινόταν ένας χαμός εκεί πέρα. Τέλος πάντων, για να μην μακρηγορούμε, που έτσι κι αλλιώς έχουμε μακρηγορήσει, αλλά τέλος πάντων, αυτή η εταιρεία έβγαλε ένα σύστημα το οποίο στα ήδη υπάρχοντα αεροβόλα με κάποιο τρόπο έκανε την κάνη vacuum. Δηλαδή εμπόδιζε το νερό κατά τη διάρκεια της όπλησης, εμπόδιζε το νερό να μπει μέσα στην κάνη και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα δύο πράγματα. Η βολή να είναι πολύ πιο, πώς θα το πω, με λιγότερα εμπόδια, γιατί δεν είχε το νερό να το σμπρώξει. Και το δεύτερο και πολύ βασικό είναι ότι αυτά τα όπλα μπορούσαν να λειτουργήσουν με πολύ λιγότερες δυνάμεις και να έχουν το ίδιο αποτέλεσμα, αν όχι καλύτερο, γιατί πολύ απλά δεν είχαν να σμπρώξουν αυτό το παραπάνω βάρος, το παραπάνω νερό, αυτό το εμπόδιο, ας πούμε, δεν είχαν αυτό το πρόβλημα. Οπότε, κατά συνέπεια, είχαν λιγότερες φθορές, κατά συνέπεια ήταν πιο συστηματική η βολή τους και ούτω καθεξής. Έχοντας αυτά τα πράγματα στο μυαλό μου, πήρα ένα τέτοιο πράγμα, αγόρασα ένα καινούριο Airballet, το έβαλα πάνω, προσπάθησα να κάνω κάποια πράγματα τέλος πάντων εκεί, να δω αν θα μπορέσω να το χρησιμοποιήσω κτλ. Αλλά δεν τα κατάφερα. Η πραγματικότητα είναι ότι ποτέ δεν δούλεψε
σωστά αυτό το σύστημα του vacuum. Οπότε το παράτησα και αυτό και περίμενα να δω ποιο θα είναι το επόμενο βήμα, ας πούμε, από άποψη εξέλιξης. Περάσανε τα χρόνια, αυτό το βήμα εξέλιξης άργησε λίγο να έρθει, ας πούμε, τουλάχιστον να το πάρω εγώ, πώς θα το χαμπάρι, να το αντιληφθώ εγώ. Ώσπου κάποια στιγμή έπεσε στα χέρια μου από έναν δίτη, τέλος πάντων, που βουτήξαμε μαζί, έπεσε στα χέρια μου ένα αεροβόλο της εταιρείας LG. Αυτό το όπλο δούλευε πραγματικά με vacuum χωρίς πρόβλημα, ερχόταν έτσι έτοιμο χωρίς μετατροπή από τη μητέρα εταιρεία, όπου το μοναδικό, η σκανδάλη ήταν υπέροχη, ας πούμε, πολύ μαλακή, ρυθμιζόμενη, το όπλο είχε πολύ ωραία πλευστότητα, δούλευε με πολύ λίγες ατμόσφαιρες με πολύ καλό αποτέλεσμα, ας πούμε, από άποψη προώθησης της βέργας και το καθεξής. Και πίστηκα ότι πρέπει να κάνω, ας πούμε, εκεί που είχα σχεδόν εγκαταλείψει την προσπάθεια, πίστηκα ότι πρέπει να πάρω ένα τέτοιο όπλο και να δω πώς μπορώ να λύσω τουλάχιστον το θέμα της κόπευσης, ας πούμε, το οποίο είχα αντιμετωπίσει στο παρελθόν ως ένα από τα προβλήματα και από τη στιγμή που όλα τα υπόλοιπα είχαν λυθεί, τουλάχιστον θα μπορούσα να εστιάσω μόνο σε αυτό. Έτσι λοιπόν παρήγγειλα και πήρα ένα. Το πρώτο όπλο που πήρα, το πρώτο όπλο που αγόρασα ήταν το Revolution της LG και αφού πέρασα κάποιο χρόνο χρησιμοποιώντας αυτό, πήγα, το Revolution συγκεκριμένα ρίχνει 6,5 χιλιοστά βέργα. Αφού χρησιμοποίησα για λίγο καιρό αυτό, θεώρησα ότι πρέπει να πάω στο επόμενο μοντέλο, το οποίο είναι το Supreme 14, το οποίο ρίχνει 7 χιλιοστά βέργα και όλες οι δοκιμές και όλα τα συμπεράσματα και όλες οι, πατέντες και λύσεις που έχω βρει πάνω σε αυτό το όπλο έχουν γίνει με αυτό το μοντέλο. Οπότε πάμε να δούμε πρώτα απ' όλα κανένα βίντεο με καμία βολή ουσιαστική και θα πούμε για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα.
πέρα από το προσωπικό ψυχαναγκασμό που προφανώς καταλαβαίνει κάποιος ότι υπάρχει, ας πούμε, υπάρχουν και κάποια πλεονεκτήματα σε αυτό το όπλο. Σε αυτά τα όπλα γενικότερα, σε αυτό το συγκεκριμένο που χρησιμοποιώ εγώ ειδικότερα, γι' αυτό μπορώ να μιλήσω, γιατί σε αυτό πάνω ουσιαστικά έχω επενδύσει, ας πούμε, τόσο χρόνο και προσπάθεια. Ένα από τα πράγματα που μας ενδιαφέρει, ας πούμε, σε αυτό το όπλο, ένα από τα βασικά πλεονεκτήματα είναι η δύναμη. Και όταν λέμε για δύναμη, αναφερόμαστε εσφαλμένα, ας πούμε, ως ψευδοφεκάδες σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, λέμε ότι αυτό το όπλο είναι δυνατό, χωρίς ουσιαστικά να καταλαβαίνουμε ακριβώς τι εννοούμε. Αυτό που ουσιαστικά θέλουμε να πούμε είναι ότι η ταχύτητα φεύγει η βέργα φεύγει με μια τέτοια ταχύτητα, η οποία σε συνδυασμό με τη μάζα της πλήττει μετά από κάποια απόσταση ένα στόχο, δηλαδή το ψάρι ουσιαστικά, και έχει μια διάτρηση. Και όταν λέμε ότι ένα όπλο είναι δυνατό, ουσιαστικά εννοούμε ότι έχει αποτελεσματική βολή, ικανοποιητική για αυτό το οποίο εμείς θέλουμε, για αυτό το οποίο εμείς στοχεύουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό το όπλο, και θα μιλήσουμε παρακάτω, ας πούμε, για το μήκος της βέργας, για τη μάζα της βέργας πιο συγκεκριμένα, ας πούμε, για το βάρος της βέργας, αν μπορώ να το πω έτσι λίγο, χρησιμοποιώντας ένα τόσο όχι ακριβή όρο, ας πούμε. Αλλά τέλος πάντων, επειδή η βέργα αυτή έχει μικρή μάζα, θεωρητικά δεν θα είχε πολύ μεγάλη διάτρηση. Αλλά αυτό δεν έχει καμία αντιστοιχεία με την πραγματικότητα, γιατί πολύ απλά έχει πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα, φεύγοντας δηλαδή η βέργα από το όπλο, αποκτά τόσο μεγάλη ταχύτητα, όπου το αποτέλεσμα ουσιαστικά της αδράνειας, της κινητικής ενέργειας που έχει αποκτήσει η βέργα κατά τη διάρκεια της βολής, είναι ότι μπορεί να έχει μικρότερη μάζα, αλλά έχει τόσο πολύ μεγάλη ταχύτητα, η οποία στο τέλος, ας πούμε, το αποτέλεσμα είναι να έχει πάρα πολύ μεγάλη διάτρηση εξαιτίας της αυξημένης αυτής ταχύτητας. Και αν δούμε λίγο και τον τύπο της κινητικής ενέργειας, γυρίζοντας δηλαδή λίγο πίσω στα χρόνια του γυμνασίου, είναι εύκολο να δούμε ότι η κινητική ενέργεια ισούται με το 1/2 της μάζας επί την ταχύτητα στο τετράγωνο. Και καταλαβαίνοντας, ας πούμε, έτσι πολύ απλά μαθηματικά, θα συνειδητοποιήσει κανείς ότι η ταχύτητα, επειδή ακριβώς είναι υψωμένη στο τετράγωνο, είναι αυτή που επηρεάζει πολύ περισσότερο, ας πούμε, την κινητική ενέργεια του βλήματος, που στην προκειμένη περίπτωση είναι η βέργα μας. Οπότε, για να ξαναγυρίσω πάλι στην αρχή, αυτό το όπλο είναι πάρα πολύ δυνατό, πάρα πολύ γρήγορο και με πολύ καλή διάτρηση. Αυτό το όπλο, αν το παρατηρήσει κανείς, θα δει ότι η βέργα είναι τοποθετημένη περίπου μέσα στην παλάμη, ας πούμε, του ψαροκυνηγού, του χρήστη, ας πούμε, αυτού που κρατάει το όπλο. Ενώ σε αντιδιαστολή με όλα τα υπόλοιπα λαστιχοβόλα, λόγω κατασκευής δηλαδή, όχι λόγω επιλογής, η βέργα είναι τοποθετημένη επάνω από το όπλο, το οποίο αυτό δημιουργεί, αυτή η απόσταση δηλαδή, ουσιαστικά δημιουργεί ένα μοχλό, ο οποίος μεταφράζεται, αν μπορούσα να το πω έτσι λίγο αυθαίρετα, ας πούμε, μεταφράζεται σε ανάκρουση κατά τη διάρκεια της βολής. Ουσιαστικά τι γίνεται? Το γεγονός ότι η βέργα ξεκινάει μέσα από τη σκανδάλη μας δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε τη μάζα του χεριού μας ως φυσική προέκταση του όπλου, και έτσι ώστε δεν αντιλαμβανόμαστε τόσο πολύ την ανάκρουση. Πατάμε τη σκανδάλη και το όπλο πρακτικά μένει ακίνητο, χωρίς αυτό να μας δημιουργεί κάποιο πρόβλημα, ας πούμε, στη βολή, κατά τη διάρκεια της βολής. Είμαι βέβαιος πως όλοι κάποια στιγμή έχετε κάνει βολή από την επιφάνεια με το λαστιχοβόλο σας και αντιστοίχως με το ίδιο όπλο έχετε κληθεί να ρίξετε σε κάποιο βάθος. Οι λίγο πιο έμπειροι ή λίγο πιο παρατηρητικοί, αν μπορώ να το πω έτσι, θα έχετε συνειδητοποιήσει ότι ένα όπλο στην επιφάνεια έχει διαφορετική αντίδραση από ότι στο βάθος. Με λίγα λόγια, η βολή και η αποτελεσματικότητα κατ' επέκταση του όπλου επηρεάζεται από την εξωτερική πίεση που ασκείται πάνω στο όπλο. Και όσο πιο βαθιά, το αποτέλεσμα είναι ουσιαστικά να χάνει τρόποντινά το όπλο τη δύναμή του. Στα αεροβόλα τώρα, και συζητάμε μέχρι τη στιγμή που βγαίνει η βέργα από το όπλο, έτσι,
το τι συμβαίνει από εκεί και πέρα, σε τι δυνάμεις και σε τι, πώς να το πω, διαδικασίες υπόκειται η βέργα από τη στιγμή που φύγει από το όπλο, αυτό είναι το ίδιο, είτε για αεροβόλα, είτε για λαστιχοβόλα, είτε για οτιδήποτε, ας πούμε. Αλλά όσο είναι μέσα στο όπλο και κατά τη διάρκεια της βολής, το αεροβόλο πολύ απλά δεν επηρεάζεται από την πίεση. Είναι ένα κλειστό σύστημα που όσο και βαθιά να το κατεβάσεις, με τον ίδιο τρόπο που θα ρίξει στην επιφάνεια, θα ρίξει και στο μέγιστο βάθος. Πράγμα το οποίο το καθιστά πάρα πολύ ελκυστικό για αυτούς τους οποίους καταδύονται βαθιά και κυνηγάνε, ας πούμε, μεγάλα θηράματα και θέλουν το βέλτιστο δυνατό αποτέλεσμα από το όπλο τους. Πριν από κάποιο διάστημα ασχολήθηκα με ένα ρόλερ που αν ανατρέξετε και λίγο πιο πίσω στα βίντεο μου, ας πούμε, στα βίντεο του καναλιού θα δείτε για πιο συγκεκριμένο, ας πούμε, όπλο και σε πιο συγκεκριμένο βίντεο αναφέρομαι. Αυτά τα όπλα τα συγκεκριμένα επηρεάζονται πάρα πολύ από την απόδοση των ελαστικών. Δηλαδή αλλάζει λίγο η απόδοση του ελαστικού, αλλάζει βολή. Αλλάζεις βέργα, αλλάζει βολή. Αλλάζεις πετονιά, αλλάζει βολή. Αλλάζει θερμοκρασία, αλλάζει βολή. Και πρέπει να έχεις την ικανότητα να μπορείς να το ρυθμίσεις, ας πούμε, να καταλάβεις τι σου γίνεται και να μπορείς να το ρυθμίσεις. Βέβαια, για να τα λέμε και όλα, έχω ακούσει ότι υπάρχουν όπλα τα οποία και συγκεκριμένα για τα inverted, στα inverted αναφέρομαι και κάποιων συγκεκριμένων εταιριών, τα οποία έχουν πιο μεγάλη ανοχή σε όλα αυτά που συζητήσαμε, που ανέφερα μάλλον, και είναι ένα πράγμα με το οποίο θα ασχοληθώ στο άμεσο μέλλον, ας πούμε, να δω τι συμβαίνει, να διαπιστώσω δηλαδή αν όντως ισχύουν αυτά που είπα και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι με το αεροβόλο γλιτώνεις όλα αυτά τα προβλήματα. Δηλαδή δεν έχει, ξέρω εγώ, έχουν πέσει τα λάστιχα, ξέρω εγώ, αυτή τη φορά η τάδε εταιρεία έχει βγάλει άλλο μείγμα, ας πούμε, στο ελαστικό που χρησιμοποίησε, ξέρω εγώ, για τα 16άρια της, ας πούμε, κτλ. Είναι ένα πράγμα στάνταρ, συγκεκριμένο, από την πρώτη μέρα που θα το πάρεις, ρίχνει με τον ίδιο τρόπο και δεν επηρεάζεται από κάποιον τέτοιου είδους παράγοντα. Κάθε σεζόν τουλάχιστον όλοι καλούμαστε να αλλάξουμε λάστιχα στα όπλα. Πλην κάποιον φίλων, ας πούμε, όλοι έχουμε ένα τέτοιο φίλο ο οποίος λέει «Έλα μωρέ, καλά είναι, εντάξει, δεν πειράζει, μην το αλλάζεις», και έχει ένα ζευγάρι λάστιχα πάνω στο όπλο του, ξέρω, 5 χρόνια και κάποια στιγμή χάνει ένα ψάρι και λέει «Ναι, μάλλον ήρθε η στιγμή να αλλάξω λάστιχα». Τέλος πάντων, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι το συγκεκριμένο όπλο και τα αεροβόλα γενικότερα, αυτό ισχύει για όλα, έχουν πάρα πολύ μικρό κόστος συντήρησης. Δηλαδή, δεν έχουν λάστιχα, δεν έχουν καμπάνες, δεν έχουν τέτοια πράγματα. Έχουν ένα σέρβις ανά τακτά χρονικά διαστήματα, το οποίο εγώ στο συγκεκριμένο από προσωπική εμπειρία σας λέω με πάμπολες βολές, σε στόχο, σε πραγματικές συνθήκες ψαρέματος κτλ. Προσωπικές φίλων ή μαθητές μου, ξέρω εγώ, και ούτω καθεξής, με πάρα πολλές βολές. Ακριβώς εξαιτίας του γεγονότος ότι δουλεύει με vacuum και είναι πολύ μικρές οι δυνάμεις που χρησιμοποιούνται για να επιτύχεις ένα καλό αποτέλεσμα, έχει και πολύ μικρές φθορές. Οπότε εγώ μετά από 2 χρόνια, ας πούμε, και θα το δείτε και στο βίντεο, πήγα το βασικό από τα 3 που το έχω ψαρέψει πάρα πολύ, ας πούμε, το 117, το πήγα στο Στέφανο και μου έκανε ένα σέρβις, ουσιαστικά μου άλλαξε λάδια, λες και είναι αυτοκίνητο, αλλά τέλος πάντων μου άλλαξε λάδια στο αεροβόλο και ένα πιστόνι και αυτό προληπτικά. Γιατί ίσως κάποια στιγμή, δηλαδή στο σύντομο μέλλον, να χρειαζόταν να εναλλαχθεί και από τη στιγμή που μπήκαμε στη διαδικασία, το κάναμε εκεί επί τόπου, κάνοντας δηλαδή μια συζήτηση. Το οποίο αντικειμενικό κόστος, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν το πλήρωσα, αλλά συζητώντας λίγο με τον Στέφανο, μου είπε ότι αυτό δεν στοιχίζει πάνω από 50 ευρώ κανονικά και ο αναλογιζόμενος, ας πούμε,
σε 2 χρόνια σε ένα μεγάλο όπλο, το οποίο θα είχε, ξέρω εγώ, το 117 μου είναι σαν το 1.15, σαν το 1.20. Θα είχα αλλάξει τουλάχιστον 2 φορές λάστιχα και καμπάνες και ιστορίες τέτοιες με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Και βάζοντας λίγο κάτω τα μαθηματικά, ας πούμε, αντιλαμβάνεστε ότι έχει διαφορά, ας πούμε, στο κόστος συντήρησης. Αναφερθήκαμε και προηγουμένως σε αυτό, ότι το μικρό μέγεθος, ας πούμε, και η μικρή μάζα που έχει ένα όπλο που θα αντικαταστήσει, ας πούμε, ένα μεγάλο λαστιχοβόλο, το κάνει πάρα πολύ εύκολο στη μεταφορά και από άποψη χώρου και από άποψη, βάρους, μετακίνησης, εντάξει. Αυτό για κάποιον ο οποίος, σαν και εμένα, που συνήθισε να πηγαίνει για ψάρεμα με τη βάρκα και είχε πραγματικά, δεν το λέω κάθε υπερβολή, είχε το μεγάλο, το μεσαίο μεγάλο όπλο, είχε το μικρό μεγάλο όπλο και μετά είχε το μεγάλο μεσαίο, μετά είχε το μεσαίο και το μικρό μεσαίο. Αντιλαμβάνεστε, ας πούμε, ότι έφευγα από το σπίτι για να πάω για ψάρεμα και είχα ένα σάκο με 10 όπλα, ο οποίος ζύγιζε τουλάχιστον 20 κιλά, ας πούμε. Και δεν χωρούσε και πουθενά, δηλαδή. Και καλά να είσαι με τη βάρκα. Αν είσαι με το αυτοκίνητο, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει θέμα. Και για φαντάσου να είσαι μια παρέα με 3 άτομα, καλά τα 2. Πες τα 2, πάει και έρχεται. Αλλά τα 3 άτομα, δηλαδή το να αντικαταστήσεις μια γκάμα όπλων, 2-3 όπλα με ένα, είναι πολύ σοβαρό πλεονέκτημα. Και από άποψη μεγέθους μεταφοράς, χώρου και ούτω καθεξής, αλλά αντιστοίχως και από άποψη κόστους. Αυτό το όπλο, η πραγματικότητα είναι ότι αυτά τα μπλε, τα Supreme που βλέπετε στα βίντεο, δεν τα έχω πληρώσει. Πλήρωσα μόνο το πρώτο, το Revolution που πήρα. Τα υπόλοιπα τα πήρα στα πλαίσια των δοκιμών και, ξέρω εγώ, μιας ας πούμε χορηγίας. Με αυτά τα 3 όπλα, τα οποία στοιχίζουν φυσιολογικά, θεωρώ πολύ τίμια, ας πούμε, για αυτό που προσφέρουν, έχω αντικαταστήσει όλο το σάκο των όπλων που σας είπα προηγουμένως. Οπότε, αν κάποιος το πάρει αντικειμενικά με χαρτί και μολύβι και το υπολογίσει, είναι πολύ συμφέρον οικονομικά να έχεις ένα όπλο που σου κάνει πολλές δουλειές. Για να κλείσουμε λίγο το κομμάτι των πλεονεκτημάτων και να περάσουμε προφανώς και στο κομμάτι των μειονεκτημάτων που έχει αυτό το όπλο, θα πούμε ότι το 80, το λαστιχοβόλο, έχει το ίδιο μέγεθος ακριβώς με το 112 το αεροβόλο της συγκεκριμένης εταιρείας, το συγκεκριμένο μοντέλο. Αλλά πάνω κάτω και στις υπόλοιπες εταιρείες, ας πούμε, αυτό είναι. Το βεληνικές του όπλο όμως αυτού, του 112 δηλαδή, του LG του αεροβόλου συγκεκριμένα, είναι λίγο καλύτερο από το 110 το λαστιχοβόλο. Ένα 110 ξύλινο, ας πούμε, λαστιχοβόλο δεν ρίχνει τόσο καλά όσο αυτό. Αντιλαμβάνεστε ότι μεταξύ 80 και 110 υπάρχουν πολλά. Υπάρχει το 85, το 90, το 95, το 100, το 105 και το 110. Συζητάμε δηλαδή για 6 διαφορετικά νούμερα, για 6 διαφορετικά μεγέθη, ας πούμε, όπλων, που καθ' υπερβολή ίσως, γιατί μπορεί κάποιος να μην έχει ανά 5 εκατοστά όπλο, αλλά οι περισσότεροι, ας πούμε, που ασχολούνται συστηματικά με το υποβρύχιο κυνήγι, μεταξύ 80 και 110 έχουν τουλάχιστον 3-4 όπλα. Φανταστείτε ότι όλα αυτά μπορείτε να αντικαταστήσετε με ένα και μοναδικό όπλο, με ό,τι συνεπάγεται αυτό σε όλα τα προηγούμενα που αναφέραμε. Ας πούμε όμως και τα μειονεκτήματα που έχουν αυτά τα όπλα, τα οποία είναι, πώς να το πω, μειονεκτήματα που προκύπτουν από τη χρήση. Αντιλαμβάνεστε ότι όλα τα πράγματα δεν μπορούν να έχουν μόνο πλεονεκτήματα, θα έχουν σαφώς και κάποια μειονεκτήματα, τα οποία ο καθένας, ας πούμε, μετά από εμάς
τα ζυγίζει και αποφασίζει, ξέρω εγώ, αν αυτό το πράγμα, ας πούμε, αυτό το αντικείμενο του ταιριάζει ή όχι, ή του αρέσει ή όχι, ή τέλος πάντων αποφασίζει τι θα κάνει. Ένα από τα πράγματα το οποίο μας απασχολεί κατά τη χρήση αυτού του όπλου είναι η ελαφριά βέργα. Τα συγκεκριμένα όπλα που έχω εγώ, ας πούμε, ρίχνουν 7 χιλιοστά βέργα και 7,5. Εγώ τα χρησιμοποιώ όλα με 7. Το πρόβλημα που προκύπτει από αυτό είναι ότι επειδή είναι όλο το όπλο πιο κοντό, ας πούμε, πιο μικρό, αντίστοιχα και η βέργα του είναι σαφώς πιο κοντή. Δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, στο 112, η βέργα του είναι 1,25. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ότι χτυπάς ένα σαργό, για παράδειγμα, ή ένα λούτσο ή ένα ψάρι μικρό σε μέγεθος, όχι κανένα τεράστιο, και έχει τη δυνατότητα να πάρει τη βέργα και να φύγει, να την ταξιδέψει. Αυτό σημαίνει επίσης ότι μετά από μια τέτοια βολή πρέπει να είσαι πάντα να έχεις στο μυαλό σου, να είσαι πάντα σε εγρήγορση, ώστε να κρατήσεις το μουλινέ και να διαχειριστείς το σκηνή, ας πούμε, για να μην έχεις μπλεξίματα, βραχώματα και ούτω καθεξής. Ένα ακόμα θέμα που προκύπτει, ας πούμε, κατά τη χρήση αυτού του όπλου είναι το service. Service, αν κάποιος είναι ικανός, ας πούμε, στο να μαστορεύει πράγματα, θα μπορούσε να το κάνει και μόνος του. Με κάποια ελάχιστα υλικά, ας πούμε, που μπορεί να έχει, μπορεί να το κάνει χωρίς κανένα πρόβλημα. Διαφορετικά θα πρέπει το όπλο να το στείλει στον αντιπρόσωπο να του κάνει το service. Προσωπικά, για να το κάνω αυτό μία φορά στα 2 χρόνια, όπως σας είπα, δεν μου δημιουργεί θέμα. Και έτσι όπως το είδα, το επόμενο
κατά πάσα πιθανότητα θα το... Και επειδή έχω και μια εμπειρία, όπως σας είπα στην αρχή, έτσι, έχοντας χαλάσει ένα φορτηγό, ας πούμε, από αυτά τα όπλα, θα δοκιμάσω, εντάξει. Στη χειρότερη περίπτωση θα έχω χαλάσει άλλο ένα και μετά θα το πάω στο Στέφανο και θα το πάω βίντεο και θα το πω, έλα Στέφανε, ξαναφτιάξτε το. Το όπλισμα ενός τέτοιου όπλου είναι μια διαδικασία και είναι τελείως διαφορετική από αυτό που έχουμε συνηθίσει να κάνουμε με το λαστιχοβόλο. Είναι ένα παράπονο εντός παρενθέσεως που έχω ακούσει συχνά πυκνά από ανθρώπους που έχουν δοκιμάσει να οπλίσουν ένα αεροβόλο ή να χρησιμοποιήσουν τέλος πάντων ένα αεροβόλο, αλλά πολύ απλά θα σας γυρίσω, ας πούμε, στο μερικά χρόνια πίσω ή μερικές τέλος πάντων φορές πίσω ή μερικές δεκαετίες στην περίπτωσή μου πίσω και θα σας πω ότι και το λαστιχοβόλο όπλο στην αρχή, μέχρι να μάθετε να οπλίζετε, μέχρι να γίνει οικία η διαδικασία και η κίνηση, υπήρξε κάποιο πρόβλημα. Και σας το λέω αυτό πολύ συγκεκριμένα και έχοντας πάρα πολύ καλή άποψη και είμαι σίγουρος για αυτό που λέω, γιατί το βλέπω στους μαθητές, ας πούμε, που έρχονται σε μένα να μάθουν να κάνουν ψαροντούφεκο. Αν κάποιος το πρώτο πράγμα που θα μάθει να οπλίζει είναι ένα λαστιχοβόλο, στην αρχή θα δυσκολευτεί και μετά θα εξοικειωθεί με τη διαδικασία. Αν μάθει να οπλίζει ένα αεροβόλο, στην αρχή θα δυσκολευτεί και μετά θα συνηθίσει με τη διαδικασία και θα του φαίνεται περίεργη η διαδικασία του λαστιχοβόλου. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, το μαθαίνεις αυτό το πράγμα, το συνηθίζεις, εξοικειώνεσαι και είναι μια πολύ απλή και, πώς να το πω, διαδικασία ρουτίνας. Άλλο ένα όμως θέμα που έχει να κάνει με το όπλισμα είναι αυτό εδώ. Είναι το οπλιστήρι. Για ανθρώπους οι οποίοι έχουν το δικό μου ύψος, για να το πω έτσι ευγενικά, ένα όπλο το οποίο είναι 1,17, για να πιάσεις τη βέργα και να το οπλίσεις, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πάρα πολύ μακρύ. Οπότε δεν φτάνεις με το κλασικό οπλιστήρι που είναι ένα τέτοιο στέλεχος να το οπλίσεις, οπότε χρειάζεται να φτιάξεις ένα τέτοιο σύστημα που το δίνει αυτό η εταιρεία, έρχεται δηλαδή μαζί με την αγορά του όπλου, για να μπορείς να πιάνεις τη βέργα από πιο χαμηλά και να το οπλίζεις. Αλλά το θέμα δεν είναι να το οπλίσεις, το θέμα είναι ότι μετά από κάθε βολή αυτό το πράγμα κάπου πρέπει να το τοποθετήσεις. Ή θα το βάλεις στη σημαδούρα που είναι μια, πώς θα το πω, λύση, ή σε αντίθετη περίπτωση αυτό που κάνω εγώ, ας πούμε, είναι ότι έχω βρει έναν τρόπο και το τοποθετώ στη ζώνη μου κάπως, χωρίς να κρέμονται τα σκοινιά, χωρίς να με ενοχλεί, ας πούμε, στην κατάδυση και στην ανάδυση, και αυτό είναι. Δηλαδή δεν μου δημιουργεί πλέον πρόβλημα ούτε αυτό. Το μόνο είναι ότι θα πρέπει, και την έχω πατήσει δηλαδή 2 φορές, ας πούμε, και συγκεκριμένα έχω πάει για ψάρεμα και έχω ξεχάσει να πάρω το οπλιστήρι μαζί μου και πολύ απλά δεν μπορούσα να οπλίσω το όπλο. Όπως και να έχει, με μια καλή οργάνωση και έχοντας όλα μας τα πράγματα μέσα σε ένα διχτάκι, αυτό το πρόβλημα λύνεται εντελώς. Ο βράχος πάντα κερδίζει. Δηλαδή, αν πετύχεις με το όπλο σου, με μια βολή βασικά, με τη βέργα, ένα βράχο, αυτό που συμβαίνει συνήθως είναι ότι ο βράχος δεν παθαίνει τίποτα, αλλά η βέργα στραβώνει, σπάει, χαλάει και ούτω καθεξής. Το συγκεκριμένο μοντέλο που χρησιμοποιώ εγώ δεν έχει ταχύτητες, δηλαδή έχει μόνο ταχύτητες, ενώ δεν έχει μειωτήρα στη δύναμή του, όπως είχαν τα προηγούμενα μοντέλα, ας πούμε. Αυτά που ανέφερα, τα περισσότερα δηλαδή, είχαν μικρή και μεγάλη σκάλα, κάτι αντίστοιχο της πρώτης και δεύτερης, ας πούμε, σκάλας στο λαστιχοβόλο. Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι μέσα στην τρύπα θα πρέπει να ρίξεις είτε με λιγότερο φουσκωμένο, ας πούμε, όπλο, να έχεις ένα όπλο το οποίο είναι εξειδικευμένο για την τρύπα, ή αντίστοιχα να ρίξεις μόνο σε μεγάλα ψάρια. Δηλαδή, το πολύ μεγάλο πλεονέκτημα που σου δίνει ουσιαστικά χρησιμοποιώντας λιγότερα όπλα για ένα μεγάλο εύρος, ας πούμε, δυνατοτήτων, κάπως εδώ μειώνεται, γιατί κάπως περιορίζεται, γιατί πολύ απλά, παρόλο που το όπλο είναι σχετικά
μικρό σε μέγεθος, ευκίνητο κτλ. Και θα μπορούσε να ρίξει μέσα σε μία τρύπα. Την ίδια στιγμή δηλαδή που θα μπορούσες να ρίξεις έξω από την τρύπα σε ένα μεγάλο ψάρι, σε μια συναγρίδα, ας πούμε, σε ένα ροφό που είναι στο ανοιχτό νερό κτλ. Μέσα στην τρύπα εννοείται ότι δεν θα μπορούσες να ρίξεις σε ένα σαργό χωρίς να κάνεις ζημιά με το ίδιο όπλο, χωρίς να κάνεις ζημιά στη βέργα σου. Συνεχίζοντας τη λίστα των πραγμάτων που δεν είναι τέλεια στη χρήση αυτού του όπλου, θα μιλήσουμε λίγο για τη βέργα. Η βέργα του όπλου ενώνεται με την πετονιά, όχι όπως έχουμε συνηθίσει πάνω στα λαστιχοβόλα μέσα από μια τρύπα, ας πούμε, που περνάει η πετονιά και κατευθείαν είναι συνδεδεμένη με τη βέργα, αλλά έχει έναν οδηγό ο οποίος τρέχει επάνω στη βέργα και η πετονιά συνδέεται με τον οδηγό, ο οποίος οδηγός τρέχει πάνω στη βέργα. Το θέμα που δημιουργείται από αυτό είναι το εξής, ότι μετά από μία βολή, αν πας να τραβήξεις, να κάνεις ανάκτηση ουσιαστικά της βέργας, αυτό, επειδή το σημείο που πιάνει η πετονιά με το σημείο που τελειώνει η βέργα έχουν μία κάποια απόσταση μεταξύ τους, δημιουργεί κάτι σαν αγκυράκι. Δηλαδή θα το τραβήξεις και θα πάει να σκαλώσει και συμβαίνει σε κάποιες περιπτώσεις, να σκαλώνει η βέργα σε κάποιο εμπόδιο που βρίσκει, όπως κάνεις την ανάκτηση, όπως την τραβάς δηλαδή, και αυτό να χρειάζεται να κάνεις ουσιαστικά δεύτερη βουτιά για να πρέπει να ξεπιάσεις, να ξεσκαλώσεις τη βέργα και να πάρεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, είτε τη βέργα είτε το θύραμά σου στην επιφάνεια. Αν έχετε κάποια στιγμή χρησιμοποιήσει λαστιχοβόλο στο οποίο έχετε πιάσει την πετονιά όχι στο τέλος της βέργας, εκεί στο σημείο που μπαίνει μέσα στο μηχανισμό, αλλά πιο μπροστά, πάνω σε ένα καρχαριάκι είτε στη μέση της πετονιάς, κάτι που, ας πούμε, για παράδειγμα συμβαίνει στα περισσότερα inverted της αγοράς, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο υπάρχει και εκεί και δημιουργεί εν δυνάμει κάποιες φορές, ας πούμε, έτσι, κάποια μπλεξίματα, κάποιους προβληματισμούς. Βλέπουμε ότι η πετονιά ή το νήμα, τέλος πάντων, ό,τι θέλουμε, ό,τι προτιμούμε, πιάνει όχι ακριβώς επάνω στη βέργα, αλλά πιάνει επάνω σε αυτόν τον οδηγό, ο οποίος είναι απαραίτητος και υπάρχει σε όλα τα αεροβόλα. Εντάξει. Το θέμα που προκύπτει τώρα από αυτό είναι το εξής, ότι όταν εμείς πάμε να ανακτήσουμε τη βέργα, να τραβήξουμε, δηλαδή έχουμε κάνει μια βολή και πάμε να το τραβήξουμε προς τα πίσω, όταν υπάρχει κάποιο εμπόδιο συμβαίνει αυτό και σκαλώνει η βέργα κάτω, και όσο και να τραβάς, μετά λειτουργεί το πίσω μέρος της βέργας σαν αγκυράκι και δεν έχουμε τη δυνατότητα να την πιάσουμε εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα αυτή που έχει την τρυπούλα, γιατί αυτό είναι που πιάνει μέσα στο πιστόνι, οπότε είμαστε υποχρεωμένοι να το πιάσουμε πάνω στον οδηγό και αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν έχω βρει τον τρόπο πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Τα όπλα αυτά
και συγκεκριμένα όχι τα όπλα, οι βέργες αυτές δεν έχουν εξολκήσει ή τουλάχιστον δεν υπάρχουν στην αγορά. Θα πρέπει κάποιος να σκεφτεί και να κάνει μια πατέντα δική του, ούτως ώστε να φτιάξει έναν εξολκιά. Οι εξολκίες, ας πούμε, των βεργών που έχουμε συνηθίσει να χρησιμοποιούμε, πρέπει να έχουν τη δυνατότητα αφενός να κάνουν αυτό που λέει η βέργα, να έλξουν, να τραβήξουν δηλαδή τη βέργα προς τα πίσω, αλλά μια πολύ βασική λειτουργία που χρειάζεται ακόμα να πετύχουν είναι να μπορούν να στρίψουν τη βέργα. Δηλαδή, τη στιγμή που έχει χτυπήσει, ας πούμε, η βέργα, έχει σφινώσει κάπου σε μια σχισμή, ας πούμε, σε ένα βράχο, σε ένα θαλάμι ή κάτι τέτοιο, θα πρέπει να μπορείς να στρίψεις για να ξεσφινώσει και μετά να τραβήξεις. Αυτό, όσο κι αν συζήτησα, όσο κι αν έψαξα να βρω μία λύση, δεν υπήρχε έτοιμη, οπότε έπρεπε να σκεφτώ μόνος μου κάτι. Αυτό σε αυτό το οποίο κατέληξα και θα σας το παρουσιάσουμε τώρα, είναι ότι στο τέλος της βέργας, εκεί που έχει ένα μεταλλικό O-ring για να ακουμπήσει πάνω ο οδηγός, όσο είναι το πάχος του μεταλλικού αυτού δακτυλίου, έχω φάει λίγο τη βέργα δεξιά και αριστερά και έχω προσαρμόσει αντίστοιχα και έναν εξολκιά της αγοράς. Τον έχω και αυτόν τριμάρει, τον έχω φάει, ας πούμε, και αυτό στο ίδιο πάχος και έχω δημιουργήσει, όπως έρχεται η βέργα, δύο μικρές εγκοπές, στο οποίο μπορώ και βάζω εκεί τον εξολκιά μέσα και κάνει όλα αυτά τα οποία κάνει και ένας αντίστοιχος εξολκιάς, ας πούμε, για μια βέργα λαστιχοβόλου. Αλλά θα σας δείξουμε με λεπτομέρεια ακριβώς τι είναι, ώστε αν σας ενδιαφέρει να μπορείτε να το φτιάξετε μόνοι σας. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο κατασκευαστικά, με τη χρήση ενός τροχού αν πιάνουν τα χέρια σας ή σιγά σιγά αν έχετε πολύ υπομονή και λίμα και δεν έχετε τροχό, μπορείτε να το κάνετε και αντίστοιχα με μία λίμα. Θα το δείτε όμως τώρα ακριβώς τι εννοώ. Στην αρχή αυτό που έκανα είναι ότι πήρα έναν κλασικό εξολκιά του εμπορίου, διεύρυνα την οπή με τη σκέψη ότι θα μπορούσα να κάνω αυτό και να τραβήξω προς τα πίσω τη βέργα. Αυτό δουλεύει μέχρι κάποιο όριο, το οποίο δεν εξυπηρετεί πάρα πολύ, γιατί ενώ έχεις τη δυνατότητα να τραβήξεις προς τα πίσω τη βέργα, δεν έχεις τη δυνατότητα να την στρίψεις. Οπότε εκεί που καταλήξαμε είναι το εξής. Μετακινώντας αυτό το κομμάτι μπροστά, αυτό το συγκεκριμένο δακτυλίδι που υπάρχει σε όλα τα αεροβόλα, σε όλα τα μοντέλα, και η χρήση του είναι στο να προστατεύσει, ας πούμε, την ουρά της βέργας την ώρα που χτυπάει επάνω ο οδηγός που συγκρατεί την μπετονιά. Αν αυτό το μετακινήσω πιο μπροστά και στη θέση εκεί που τερματίζει, δηλαδή περίπου, βλέπετε, φάω την μπετονιά, τη βέργα μισό χιλιοστό από τη μία πλευρά και μισό χιλιοστό από την άλλη πλευρά, μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ να κουμπώσω, προσαρμόζοντας αντίστοιχα και έναν εξολκιά σε αυτή την διατομή, μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ να μπω μέσα εδώ και να στρίψω τη βέργα και βέβαια να την τραβήξω πίσω και μπροστά. Αυτό εδώ. Εντάξει. Και έτσι λύνεται οποιαδήποτε, ας πούμε, αντιμετωπίζεται οποιαδήποτε κατάσταση, ας πούμε, που θα μπορούσε να λυθεί με έναν εξολκιά όπως γίνεται τυπικά στα λαστιχοβόλα. Και τελειώνουμε σε άλλο ένα κομμάτι το οποίο αποτελούσε μειονέκτημα και ήταν η σκόπευση. Σε αυτό σπατάλησα άπειρο χρόνο, άπειρη προσπάθεια και πάρα πολλές βολές και σε σταθερό στόχο αλλά και σε ψάρια, και κατέληξα πώς θα μπορούσε κάποιος ο οποίος είναι συνηθισμένος στη χρήση λαστιχοβόλων να περάσει στη χρήση αεροβόλων χωρίς κανένα πρόβλημα
σε σχέση με τη σκόπευση. Αυτό, όπως έχετε δει πάνω στα όπλα μου, έχω βάλει σε διάφορα σημεία κάποιες οπτικές ίνες. Τα σκοπευτικά, έτσι όπως έρχονται από το εργοστάσιο, προσωπικά δεν με βολέψανε, γιατί υπήρχαν άνθρωποι που απλά πιάσανε το όπλο στα χέρια τους και ρίξανε και δεν είχαν κανένα πρόβλημα. Και κατέληξα, ανάλογα το μήκος του όπλου, να τοποθετώ σε διαφορετικά σημεία τα σκοπευτικά, τις οπτικές ίνες, οι οποίες έχουν και αυτές πάλι ανάλογα με το μήκος του όπλου διαφορετικό μήκος, και έχει σαν αποτέλεσμα, και σας το λέω έτσι με μεγάλη, ικανοποίηση και σιγουριά, γιατί το έχω δοκιμάσει και με αρκετούς μαθητές, αλλά και φίλους και προσωπικά, τα αποτελέσματα που είχα, ότι πολύ απλά κάποιος ο οποίος χωρίς να έχει πρώτερη εμπειρία με αεροβόλο, παίρνει το όπλο έτσι όπως είναι φτιαγμένο, με τα σκοπευτικά έτσι όπως είναι φτιαγμένο, το σηκώνει, σημαδεύει και έχει τα αποτελέσματα, από άποψη στόχευσης που θα είχε και με ένα κανονικό λεστιχοβόλο. Αυτό. Ελπίζω να μην σας κούρασα με όλες αυτές τις πληροφορίες και τις διαδικασίες που σας περιέγραψα, αλλά ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω έτσι και πιο συνεπτυγμένο, για να σας μεταδώσω την εμπειρία που είχα όλα αυτά τα χρόνια και από το παρελθόν, αλλά και τα 2 τελευταία χρόνια, από τη χρήση αυτών των όπλων. Και προσπάθησα να απαντήσω σε όλες αυτές τις ερωτήσεις τις οποίες μου έχετε κάνει με μηνύματα είτε σε προσωπικές συναντήσεις όλο αυτό το διάστημα. Και θα κλείσουμε αυτό το βίντεο δείχνοντας ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο οπλίζουμε αυτό το όπλο, για να έχετε μία ιδέα και να ξέρετε αν αυτό, ουσιαστικά να έχετε μία ολοκληρωμένη άποψη, αν αυτό το πράγμα ταιριάζει για εσάς και για τον τρόπο με τον οποίο ψαρεύετε. Ελπίζω να σας έχω βοηθήσει λίγο και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ακολουθήστε το κανάλι και θα έχουμε και άλλα τέτοια βίντεο στο μέλλον με ανάλογο περιεχόμενο που ελπίζω να σας ενδιαφέρει αναλόγως.